προέρχεται από την προπαγάνδα. Εγώ σαν ψυχίατρος θα σας πω ότι είναι πολύ καλά στημένοι, πάρα πολύ καλά στημένοι. Κανείς δεν περίμενε πραγματικά ότι θα μας φτάσουν, θα πάει δηλαδή θα φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο, θα μας φτάσουν στον πάτο. Και αναρωτιέται κανείς, είμαστε στον πάτο ή θα έχει ακόμα και πιο κάτω, ας πούμε, η ιστορία. Και λέγαμε με κάποιους τώρα που βαδίζαμε καθοδόν, μου λέγατε τι ελπίδες έχουμε για αυτή την κατάσταση. Μπορεί, αδελφοί μου, ανθρωπίνως να μην έχουμε πολλές ελπίδες, αλλά εμείς την ελπίδα μας την έχουμε στον ουρανό. Και ο Θεός δεν πρόκειται να μας αφήσει. Χαίρομαι γιατί πραγματικά εκατοντάδες άνθρωποι καθοδόν ήρθαν και πήραν ευχή χωρίς να φοβούνται να φιλήσουν το χέρι του παπά. Και αφήστε αυτούς που φοβούνται να μην κολλήσουν. Και λοιπόν, και ας κολλήσουν, τι θα γίνει. Γιατί δεν μιλάει κανείς για τα φάρμακα. Θα μας πει κατόπιν ο κύριος Κούβαρας.